βραδιά που είχε πολλές εκπλήξεις, με πρώτη και καλύτερη το ντουέτο, έστω και χωρίς μικρόφωνο, του Ντέμι Νικολαίδη με τη Δέσποινα Βανδύ. Το ζευγάρι επέλεξε να διασκεδάσει με τον Αντώνη Ρέμο. Η Δέσποινα Βανδύ την περισσότερη ώρα είχε το χέρι της στον ώμο του συζύγου της. Μπορεί η Δέσποινα Βανδύ να μην ανέβηκε στην πίστα για να χορέψει, όμως ήταν ιδιαίτερα ευδιάθετη. Στην παρέα κάποια στιγμή προσθέθηκε και η Έλενα Παπαρίζου. Ευχαριστώ πάρα, πάρα πολύ τη Δέσποινα Βανδύ που είναι κοντά μου, την Ελένη την Παπαρίζου που είναι εδώ κοντά μου, το μωρό μου, το κοριτσάκι μου. Η νικήτρια της Eurovision το 2005 δεν σταματούσε στιγμή το λουλουδοπόλεμο, ενώ συχνά έπιανε την κουβέντα με τη Δέσποινα Βανδύ. Έλενα και Δέσποινα, σας αγαπώ. Ο Ντέμις Νικολαίδης όμως δεν σταματούσε λεπτό να τραγουδάει δίπλα στη σύζυγό του. Μάλιστα, ο Αντώνης Ρέμος προσπάθησε να τον ανεβάσει στην πίστα.